Κύπροι έχουν πολύ καλά μυαλά, ειδικά στις θετικές επιστήμες. Και το λέω κάθε φορά, θα το λέω. Υπάρχει ναυτιλία, υπάρχουν οι πλειοκτητικές εταιρείες, οι διαχειριστές κλπ. Που προσφέρουν ψηλά αμοιβόμενους μισθούς σε κόσμο που μπορεί να δουλέψει στα γραφεία. Εμείς, ας πούμε, έχουμε shortage φοβερό σε καπετάνιους στα γραφεία μας. Στην Ελλάδα, που είναι η μεγαλύτερη πλειοκτησία παγκοσμίως. Θέλω να πω έναν τεράστιο ευχαριστώ στη Safe Bulkers, στον κύριο Χατζιωάννου. Πολλοί δεν το καταλαβαίνουν, αλλά αυτό που κάνει τα τελευταία χρόνια είναι ένα λειτουργήμα. Έχοντας ανθρώπους όπως τον κύριο Χατζιωάννου, οι οποίοι παλεύουν μαζί μας και μέσα στο σχέδιο δράσης που έχουμε κάνει από την πρώτη στιγμή που έχουμε αναλάβει σαν κυβέρνηση, το Υφυπουργείο Ναυτιλίας, είναι να προσπαθήσουμε να περάσουμε από το δημοτικό στα παιδιά να αγαπήσουν την ναυτιλία. Επίσης, στηρίζουμε δυνατά την Κυπριακή Σημαία και το Υπουργειακό Νεολόγιο πάντα, γιατί πιστεύουμε ότι δίνει στάτους στην Κυπριακή Δημοκρατία. Αλλά θέλω να αναφερθώ στο παιδί το τελευταίο που έδωσα εγώ την υποτροφία. Είναι αριστούχος στο Newcastle σε Computer Science, ένα παιδί που αξίζει το θαυμασμό όλων μας. Είναι παιδί που είχε χάσει τους γονείς του στο ατύχημα του με το αεροπλάνο. Είναι ένα επάγγελμα η ναυτιλία γενικά και ένας τομέας ο οποίος θα είναι ο τομέας του μέλλοντος. Με όλες αυτές τις αλλαγές που έρχονται, ειδικά με το θέμα της πράσινης μετάβασης, θα δούμε πολλές αλλαγές να έρχονται. Σαν κυβέρνηση, αυτό που θέλουμε είναι να είμαστε έτοιμοι και αυτό έχει μεγάλη σημασία στο να υπάρχει σχέση μεταξύ του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα. Η βοήθεια από τον κύριο Χατζιωάννου είναι τεράστια για μένα, για την οικογένεια μου και τον ευχαριστούμε ξανά θερμά για δεύτερη φορά. Καταρχάς, να ευχαριστήσω ξανά τη Safe Bulkers για την απονομή της υποτροφίας. Είμαι ευγνώμων στην εταιρεία και εννοείται είναι μια τεράστια βοήθεια, ειδικά την δεύτερη φορά. Όντας τελειόφοιτος, ανοίγει πόρτες για μεταπτυχιακά, άρα μια τεράστια βοήθεια.